Ψιτ. Έλα. Να σου πω. Λέγε. Ένα μωρέ. Τι είναι? Τίποτα. Ξέχνα το. Οκ. Προτιμάς να μην μιλήσουμε, Ναι μωρέ. Και πες ότι μιλάμε. Τι να πούμε? Πώς ήταν η μέρα σου? Καλά. Σένα? Καλά μωρέ. Δεν κοιμήθηκες? Εσύ? Ώρα για τη γιόγκα μου. Ήθελα να σε ρωτήσω. Δεν βλέπεις ότι κάνω γιόγκα? Πότε άλλαξες στάση? Δεν άλλαξα. Άμα αρέσει αυτή η γιόγκα. Εσύ κοροϊδεύεις, αλλά εγώ... Εγώ δεν κοροϊδεύω, αλλά. Αλλά αν δεν είχα και τη γιόγκα, τι θα έκανα, μου λες? Μου λες γιατί σε βοηθάει να αποχαυνώνεσαι, σε παρακαλώ πολύ. Πολύ θα ήθελα να με καταλάβαινες, φίλε μου. Φίλε μου, άκου κάτι πράγματα. Θα βάλω το ξυπνητήρι να χτυπήσει πιο μετά και θα πάω για ύπνο. Δεν κοιμόσουνα πριν? Σκεφτόμουνα. Όλα κρατισμένη τα κάνεις. Είμαι μοντέρνα. Δεν αυνανίστηκα σήμερα. Το περιοδικό είναι στο κρεβάτι. Μπα. Είναι παλιό τεύχος, δεν με πνέει πια. Να το πετάξω τότε. Πέτα το. Με την ίδια ευκολία που πετάμε τα πάντα. Α, δεν σου είπα. Είμαι πάλι έγκυος. Δεν πειράζει. Πότε θα πάμε να το ρίξουμε? Αύριο το πρωί έχεις δουλειά? Μπα. Οκ. Η εφημερίδα είναι καινούρια. Ναι. Φόνος, βιασμός, σεισμός, ληστεία. Πω. Σοκαρίστηκες? Ναι, δεν είμαι ευαίσθητος άνθρωπος. Το πιστεύεις? Τα ίδια πράγματα που γίνανε και χθες συμβαίνουν και σήμερα. Πω. Φαντάσου τι θα γίνει αύριο. Τι κόσμος εκεί έξω, Ενώ εδώ. Εδώ είμαστε άνετοι. Αμέ. Μ' αρέσει η ζωή μας. Είμαστε δύο φιλαράκια, συγκατοικούμε, ρίχνουμε και κανέναν, χαλαρά. Ναι μωρέ, αφού σου είπα. Είμαστε άνετοι. Βέβαια, καμιά φορά δεν ξέρω, ανησυχώ, προβληματίζομαι. Έλα τώρα, γιατί προβληματίζεσαι? Τι έχεις? Τύψεις? Γιατί? Έβλεψες ποτέ κανέναν? Αλλά απ' την άλλη, ούτε ωφέλησες ποτέ κανέναν. Αλλά σαν πως εσένα σε βοήθησε ποτέ κανείς. Γι' αυτό σου λέω, μια χαρά είμαστε εδώ μέσα. Βάφτισα το δονητή μου Μάκη. Τι, πάλι το άλλαξες όνομα? Ναι, αφού με ξέρεις. Είμαι των αλλαγών. Εμένα μου λες, μέσα σε ένα μήνα έχεις αλλάξει 3 δονητές. Δικαιολογημένα. Ο καθένας ήταν διαφορετικός. Ο πρώτος ήταν μπλε. Και στον καθένα έχεις δώσει 5 διαφορετικά ονόματα. Αφού με ξέρεις, δεν μπορώ να είμαι κάθε μέρα με τον ίδιο άντρα. Δεν μ' αρέσει να ανήκω. Στο εξώφυλλο δείχνει μια τεράστια τρύπα. Για να δω. Δεν είναι τρύπα. Είναι η πύλη προς την αιώνια ζωή. Όπως το βλέπει κανείς. Βέβαια, γιατί όλα είναι υποκειμενικά. Με δουλεύεις? Είναι σαφέστατα μια τρύπα. Αφού το γράφει και εδώ. Και επειδή το γράφει, ο καθένας μου πιστεύει τι θέλει. Σωστά. Γι' αυτό είναι έτσι ο κόσμος. Έτσι. Δίκαιος. Έτσι ωραίος. Αχ, τι ωραία. Πείνασε. Έχεις πλύνει τα πιάτα? Πιάτα. Ποια πιάτα? Θα τα πλύνεις τα πιάτα. Δεν μπορώ, είμαι φεμινίστρια. Ούτε εγώ, είμαι φαλοκράτης.
Δεν έχουμε κουδούνι. Α, σου φέρα ένα CD. Μη μου πεις ότι είναι τον... Ναι, αυτόν. Είναι ένα από τα σπουδαιότερα συγκροτήματα όλων των εποχών. Χρησιμοποιώντας όχι περισσότερο από 4 νότες, γράψανε 100 τραγούδια. Έτσι είναι. Όσο προοδεύει ο κόσμος, λιγοστεύουν οι νότες στα τραγούδια. Στο τέλος θα έχουμε μόνο ένα ρεφρέν. Λαλαλα, λαλαλό. Λαλαλα, λαλαλό, μέχρι να μας τουρώσουμε με τη μονοτονία. Η μονοτονία σε αποχαυνώνει. Αλλά αυτό το βρήκανε πρώτα οι γκουρού. Η γιόγκα, για παράδειγμα, είναι το καλύτερο παράδειγμα. Τι είναι και με ηθικές. Διαλογίζομαι. Από εδώ δεν βλέπω τη διαφορά. Είναι σαν την τρύπα που λέγαμε. Θα πας να ανοίξεις? Δεν πας εσύ? Βαριέμαι. Ας καθίσουμε. Μερικές φορές νιώθω απέσια. Τύψεις, διώξτες. Νιώθω ότι είμαστε άχρηστοι. Δεν είμαστε. Κατεβαίνουν στις πορείες. Νιώθω ότι είμαστε ζώα. Είμαστε ευαίσθητοι. Αφού πηδιόμαστε σαν τα ζώα. Επιτρέπεται. Δεν κάνουμε τίποτα χρήσιμο. Δεν βλάπτουμε για κανέναν. Ειλικρινά, νιώθω απέσια. Σου είπα τύψεις, διώξτες. Μα πώς? Δεν είναι δύσκολο. Μέθα. Εξαρτήσου από κάτι. Άξε το κάπνο, βρε αδελφέ. Καλά όλα αυτά, αλλά ο εγκέφαλος επιβιώνει. Παραλύει, πληγώνεται, αλλά επιβιώνει. Η σκέψη, η σκέψη είναι ακόμα εκεί. Τι να σου πω. Άρχισε τα ναρκωτικά. Υπάρχουν τόσες επιλογές. Έχεις δίκιο. Μου προτείνεις πάντα τους καλύτερους τρόπους να αντιμετωπίσω τη ζωή. Αυτό το χτύπημα στην πόρτα δεν το αντέχω. Δεν είναι τίποτα. Πρέπει να μάθεις να το αγνοείς. Θέλεις να κάνουμε λίγη γιόγκα? Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Ποιος είναι? Αν δεν ανοίξεις, δεν θα μάθεις. Α, το λες επίτηδες. Γιατί ξέρεις ότι βαριέμαι να ανοίξω. Ναι, έχεις δίκιο. Αυτά πράγματα είναι κουραστικά. Καλύτερα να αρχίσεις το κάπνισμα. Όχι πάλι, δεν το αντέχω, δεν το αντέχω. Τούπα, συνέχεια. Άμα δεν αντέχεις, πήγαινε να ανοίξεις. Εσύ τι θα κάνεις? Θα διαλογιστώ. Πρόσεξέ με. Παρακολούθησε τη ροή των σκέψεών μου. Θα κάτσω σε μια άνετη στάση ώστε να χαλαρώσω. Έπειτα θα αρχίσω να αναπνέω αργά. Στόχος μου, να επιτύχω τη γαλήνη. Με παρακολουθείς ή μιλάω στον πρώτο? Εδώ λέω ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο. Η πόρτα δεν θα χτυπάει για πάντα. Μισό λεπτό, για να δω. Να το δες και μόνος σου. Ό,τι θέλει λέει αυτή η εφημερίδα. Πάντως είχες δίκιο. Αυτό είναι όντως μια τρύπα. Άρα η υποκειμενικότητα μας καθυστέρησε. Βαρετό, δεν γράφει τίποτα. Θα ακούσω το CD που μου έφερες. Πού το έχεις βάλει? Είναι κάτω από το μαξιλάρι. Ποιο απ' όλα? Το Ζαγκλότ ή το Ριχάρδο? Από πότε δεν ισονόμετα και στα μαξιλάρια? Από τότε που συνειδητοποίησα ότι με άλλους κοιμόμαστε και με άλλους πηδιόμαστε. Τι να πω. Σε αυτό το θέμα έχεις περισσότερη φαντασία από μένα. Εγώ πάντως θα έλεγα να πετάξεις την εφημερίδα. Να πας να πάρεις μερικά πορνό. Να ανανεώσεις λίγο το ρεπερτόριό σου. Να πάρεις μπόλικα, γιατί τελευταία περνάς μία μη δημιουργική περίοδο. Γιατί ποια περίοδο ζωή μου ήταν δημιουργική? Ποτέ δεν έκανα τίποτα. Μην το θέτεις έτσι, γιατί προσβάλλεις και εμένα. Και δεν έχω ούτε χρόνο, ούτε όρεξη γι' αυτά. Πες τους να φύγουν, είμαι απασχολημένη. Μα δεν κάνεις τίποτα. Δεν κάνουμε τίποτα. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Σταματήστε να χτυπάτε. Σταματήστε, δεν πρόκειται να σας ανοίξουμε. Φύγετε. Φύγετε. Έτσι, διώξ' τους. Φύγετε. Δεν θέλουμε να μας πάρετε από εδώ που είμαστε. Είμαστε μια χαρά εδώ που είμαστε. Έχουμε τις ίδιες συνήθειες με όλους. Ακούμε την ίδια μουσική με όλους. Μιλάμε χωρίς να λέμε τίποτα. Έτσι, γιατί γεννηθήκαμε
Και δεν θα πάρετε ποτέ αυτή τη συναρπαστική ζωή από εμάς. Σταματήσανε να χτυπάνε. Χτυπάνε ακόμα, δεν τους ακούς? Ακούς εσύ να χτυπάνε? Ναι. Όχι, περίμενε. Σταματήσανε. Γλιτώσαμε. Άδικα ανησύχησες. Εγώ πάντως δεν θα τους άνοιγα ποτέ. Εγώ πάλι. Ίσως τους άνοιγα. Μπορεί να ήταν τίποτα πλασχέδες. Να έφερναν κάτι που να μην είχα ξαναδεί. Μπορεί να μας έδειχναν έναν καινούργιο τρόπο ζωής. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος ζωής. Ίσως ήταν τίποτα αντάρτες. Θέλαν να συμμετάσχουν σε καμία επανάσταση. Έχω ακούσει ότι είναι κουραστικές. Άλλωστε, το να γκρινιάζεις είναι αρκετό. Ίσως ήθελαν να μας σώσουν. Από τι να μας σώσουν? Από τη μονοτονία. Από τον ίδιο τρόπο ζωής. Από εμάς τους ίδιους. Έλα τώρα, μην το σκέφτεσαι τόσο πολύ. Έλα να διαλογιστείς μαζί μου, να γίνεις πνευματικός άνθρωπος σαν εμένα. Η πόρτα σταμάτησε να χτυπάει. Είχαμε την ευκαιρία μας και τη χάσαμε. Δεν κοιμήθηκες, Εσύ? Πώς ήταν η μέρα σου? Καλά. Εσένα? Καλά, μωρέ. Προτιμάς να μην μιλήσουμε, Ναι, μωρέ. Και πες ότι μιλάμε. Τι να πούμε? Ψιτ, Έλα, να σου πω. λέγε. Να, μωρέ, Τι είναι? ξέχνα το.